ενδεκάδας τους Μαδελένους. Ο Μουσλίμοβιτς, ο Γκαρσία, για να το σουτάρει από εκεί να το βάλουν. Μουσλίμοβιτς σε μεγάλη γκολ. Γκολ, η μπάλα σε κόντρα. Θα βρει στο Λάκη. Για να δούμε ξανά ένα γκολ περιπέτεια. Ο Λάκης, ο Κωνσταντινίδης, δεν πρόλαβα να δω ποιος είναι και η Τούμπα παίρνει φωτιά με έναν περιπετειώδη τρόπο. Δείτε ξανά ο Μουσλίμοβιτς πανηγυρίζει από το πουθενά. Έρχονται τα πάνω κάτω, ο Ερνάντες σηκώνεται, ο Μαλεζάς κάνει το σταυρό του και δείτε ξανά τι γίνεται. Αγκαλιές, φιλιά, για να δούμε ξανά. Το σουτ με δύναμη. Δεν υπάρχει βέβαια offside. Δείτε ξανά η μπάλα στον Κωνσταντινίδη, νομίζω χτυπάει. Ο Κωνσταντινίδης είναι, για να δω ξανά, αν δεν γυρίσει, όχι. Δεν είναι ο Κωνσταντινίδης. Για να δούμε άλλη φορά. Με το Λάκη να πετυχαίνει με το στομάχι τον γκολ. Τέτοιο γκολ δεν έχει ξαναμπεί. Γκολ με στομάχι δεν έχει ξαναμπεί, Δημήτρη Μητρούλη. Όλα τα γκολ μπαίνουν και όλα είναι, μερικά είναι τυχερά και αυτό ήταν ένα όντως πραγματικά. Ήταν ο Κοντρέρας όμως.